Πάμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα. Το έχουμε πει πολλές φορές και μέσα στην κουμπί και μέσα από το site και το έχετε δεχθεί βεβαίως όλοι, γιατί έτσι είναι, ότι όταν έχεις μεγάλους αθλητές και μεγάλες προσωπικότητες είναι πολύ πιο πιθανό να φτάσεις σε επιτυχίες και να πάρεις τίτλους. Αυτό το φωτογραφίζαμε και το αναφέραμε για το βόλεϊ και τον Βασίλη τον Κουρνέτα, το αναφέραμε για το handball και τον Αλέξη τον Αλβανό. Τον έναν τον αποχαιρετήσαμε, τον Βασίλη τον Κουρνέτα, πριν λίγο καιρό γιατί σταμάτησε. Δεν ξέρω αν θα αποχαιρετήσουμε και τον Αλέξη τον Αλβανό από την ομάδα του handball. Τον έχουμε στη γραμμή. Αλέξη, καλό μεσημέρι. Καλημέρα, καλημέρα. Είσαι καλά? Καλά, δόξα τω Θεώ. Τελείωσε μια χρονιά όχι με τον καλύτερο τρόπο για τον ΠΑΟΚ, αλλά θα το πούμε και στην πορεία αν θέλεις. Είμαστε σε ένα καλοκαίρι συζητήσεων για το μέλλον. Το δικό σου θέμα είναι στον αέρα, παίζεται, συζητιέται ή κλείνει θετικά, αρνητικά, θα μας πεις εσύ. Παραμένεις, τι γίνεται? Νομίζω ότι με τις τελευταίες εξελίξεις και την τελευταία εβδομάδα που είχαμε δώσει περιθώριο για να γίνουν κάποιες συζητήσεις, δεν είχα κάποια περαιτέρω κρούση, οπότε νομίζω ότι σήμερα ή αργότερα, το αργότερο αύριο θα κλείσει αρνητικά το θέμα της παραμονής μου στον ΠΑΟΚ. Όπως δεν ξέρω αν γνωρίζετε, εγώ είχα κάνει πέρσι μια συμφωνία 2 χρόνων, ναι, η οποία για κάποιο λόγο είχα υπογράψει φυσικά εγώ ένα συμφωνητικό το οποίο δεν υπογράφηκε ποτέ από τον υπεύθυνο της ομάδος. Και ήταν μέσα στο ζευγάρι του ουσιαστικά, δεν το παρέλαβα ποτέ αυτό το συμβόλαιο, αλλά εγώ ήμουν εφησυχασμένος ότι έχω μια διετή συμφωνία με τον ΠΑΟΚ, η οποία... Το υπέγραψε δηλαδή μονομερός. Ακριβώς, ναι. Και δεν τηρήθηκε. Στην εμπιστοσύνη των ανθρώπων και νόμιζα ότι θα ίσχυε αυτό που υπέγραψα, γιατί ήταν μια προσφορά που μου είχε γίνει για 2 χρόνια. Ναι. Με μεγάλη μου λύπη διάβασα από site ότι... δεν ισχύουν τα διαιτές συμφωνητικά στον ΠΑΟΚ και ξεκινάμε διαπραγματεύσεις εκ νέου χωρίς να ενημερώσει κανένας πρωτίστως, αλλά ενημερώθηκα αρχικά από το site. Μετά πήρα τηλέφωνο να ενημερωθώ και μου έχει γίνει μια πρόταση η οποία ούτε εμένα τιμά, ούτε δεν ξέρω τώρα την ιστορία ουσιαστικά του ΠΑΟΚ. Δηλαδή ήταν ένας τρόπος, ας πούμε, σαν να μου λένε ότι είναι δύσκολο η παραμονή σου στην ομάδα. Μου βάλαν κάποιους όρους που δεν μπορούσα να δεχτώ. Πρώτα απ' όλα από περιέργεια, έχει και άλλες διαιτείς συμφωνίες ο ΠΑΟΚ, τις οποίες δεν... Είχε και με τον Νίκο τον Κοκκόνη, από ό,τι ξέρω, διαιτή συμφωνία, η οποία έγινε με τον ίδιο τρόπο και αυτή έπαψε να υφίσταται και νομίζω τώρα είναι σε διαπραγμάτευση ο Νίκος, ναι, εντάξει, εκ νέου. Εντάξει. Άρα ναι. Ο ΠΑΟΚ... μάλλον μετάνιωσε, μάλλον άλλαξε πολιτική και στάση, δεν ξέρω, και δεν ήθελε, ναι, να τηρήσει, ναι, το δεύτερο χρόνο της συμφωνίας. Ακριβώς έτσι έχει γίνει. Ο οποίος δεύτερος χρόνος προφανώς όριζε κάποια πράγματα και οικονομικά, βέβαια, τα οποία άλλαξαν εντελώς στη νέα πρόταση που σου κατέθεσε. Άλλαξαν εντελώς και στη νέα πρόταση. Εγώ τους έδωσα ένα περιθώριο να μου απαντήσουν. Σίγουρα υπάρχουν και κάποια δεδουλευμένα των προηγούμενων μηνών αυτής της χρονιάς τα οποία ήταν να μου καταβληθούν. Έδωσα ένα χρονικό περιθώριο να γίνει μια κουβέντα εφόσον έχω ξεχρεωθεί να βάλουμε τις βάσεις από την αρχή και να συζητήσουμε από την αρχή το τι μείωση και το πώς θέλουμε να φτιάξουμε, πώς σκέφτονται την παραμονή μου στην ομάδα. Δεν έγινε ποτέ τα επόμενα βήματα της καταβολής των χρωστούμενων, οπότε ούτε έγινε κάποια κρούση από την διοίκηση του handball για να μου γίνει κάποια αντιπρόταση, οπότε θεωρώ ότι το θέμα έχει λήξει. Αλέξη, για να καταλάβουμε, δεδουλευμένα υπάρχουν ή τακτοποιήθηκαν τελικά? Όχι, δεν υπάρχουν. Υπάρχουν δεδουλευμένα, γι' αυτό και τους είπα κιόλας, εφόσον θέλετε να ξεκινήσουμε μια νέα συμφωνία και να διαπραγματευτούμε ένα συμβόλαιο το οποίο ήδη υπήρχε, ναι, να κάνουμε ένα νέο συμβόλαιο από την αρχή, πρέπει πρώτα απ' όλα να μου κατευληθούν τα δεδουλευμένα. Έτσι νομίζω ότι είναι το σωστό. Και να μπούμε σε νέες βάσεις και να συζητήσουμε εκ νέου, ας πούμε, αυτό και να δεχτώ εγώ και κάποια μείωση και όλα αυτά. Ναι. Βέβαια μέσα στα λογικά πλαίσια. Δεδουλευμένα υπάρχουν γενικά στην ομάδα σε όλους? Αν το γνωρίζεις. Εγώ νομίζω ότι είμαι λίγο πιο πίσω από τους υπόλοιπους. Γενικώς υπάρχουν, αλλά εσύ είσαι λίγο πιο πίσω από τους υπόλοιπους. Ναι, αλλά... Ναι, ναι, ναι. Σε αυτή την λίγο απότομη στάση του ΠΑΟ, γιατί έβαλε κάποια χρονικά περιθώρια μέχρι 15 Ιουνίου κάποια στιγμή, μέχρι 20 Ιουνίου. Το 15 Ιουνίου ήταν ένα
που πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Μας είχαν πάρει τηλέφωνο ναι. ο κ. Πετρίδης και είχε πει ότι μέχρι 15 θέλω να αποφασίσετε αν, θα μείνετε, αν θέλετε να μείνετε στο ΠΑΟΚ, να παίξετε για τον ΠΑΟΚ. Δεν μας ξεκαθάρισε καθόλου για τις προϋποθέσεις, για τις συμφωνίες, για το πώς θα κάτσουμε να μείνουμε. Ήθελε μια απάντηση απλά ναι ή όχι, χωρίς να έχουν τεθεί οι προϋποθέσεις που πρέπει ναι. να μείνουμε. Δηλαδή η διάθεσή σας, έτσι γενικά. Η διάθεση, ναι. Η διάθεση προφανώς και ήταν θετική από όλα τα παιδιά. Απλώς δεν μπορείς να αποφασίσεις άμα δεν ξέρεις τι συμφωνία θα κλείσεις. Είναι πολύ λογικό αυτό που λέω, νομίζω. Ναι. Δεν μπορείς να απαντήσεις ένα ναι χωρίς να ξέρεις τους όρους της συμφωνίας. Εκτιμάς ότι όλα αυτά έγιναν και η αλλαγή στάση από τον ΠΑΟΚ ναι. λόγω της κακής χρονιάς που πέρασε? Δεν έχω άποψη για το συγκεκριμένο θέμα. Το θέμα εμένα με πείραξε παραπάνω, όχι ότι ίσως τα οικονομικά του ΠΑΟΚ δεν θα ήταν τόσο. Είναι, με πείραξε παραπάνω ότι έπρεπε να μάθω εγώ 15 Ιουνίου ότι τελικά το συμφωνητικό δεν ισχύει, δεν υφίσταται. Αυτό ήταν. Ενώ το είχαμε υπογράψει τέλη, θυμάστε τι είχε γίνει πέρσι με τον Ιούλιο, το είχαμε υπογράψει. Mm-hmm. Έμεινε απλά μέσα στο σιρτάρι χωρίς να προωθηθεί, ξέρω εγώ, στη διοίκηση να υπογραφεί από τους ηθήνοντες. Όταν τους το έθεσες, τι σου απάντησαν? Μου απάντησαν ότι δεν μπόρεσαν να... Δεν το υπογράψαν ποτέ και λέω για ποιο λόγο, ρε παιδιά, δεν με ενημερώσατε, το συμβόλαιο δεν υπογράφει και με ενημερώνετε τώρα. Μου απάντησαν ότι έπρεπε να κρατήσουμε τις ισορροπίες της ομάδας και δεν μπορούσαμε μέσα στη χρονιά να σου αποκαλύψουμε ότι δεν θα έχει συμβόλαιο του χρόνου. Ναι. Νιώθεις από όλα αυτά ότι ίσως στον ΠΑΟΚ αποφάσισαν πως δεν θέλουν τον Αλβανό? Με τα δεδομένα που ισχύουν και όσα συνέβησαν, νομίζω ότι είναι προφανές αυτό το πράγμα. Ίσως οικονομικά να μην μπορούν να στηρίξουν αυτό το project, ίσως έχουν αποφασίσει άλλα πράγματα. Εγώ προσπάθησα να παραμείνω, έδωσα περιθώριο. Ναι. Από εκεί και πέρα ο μόνος χαμένος δεν θα είμαι εγώ. 1000%. Εγώ, δόξα τω Θεώ, έχω προσφορές, έχω αρκετές ομάδες που ενδιαφέρονται και για τη μετέπειτα πορεία μου. Όπως επίσης και συμφωνίες που είχαν γίνει με ακαδημίες και όλα αυτά που λέγαμε αρχικά ναι. δεν υλοποιήθηκαν ποτέ. Δεν τηρήθηκαν ποτέ. Δόξα τω Θεώ, έχω αρκετές προτάσεις για να εκπληρώσονται τα περαιτέρω όνειρά μου. Μας είπες ότι από ό,τι φαίνεται σήμερα, αύριο κλείνει το θέμα οριστικά. Εγώ είχα πει ότι μέχρι την Παρασκευή να έχουμε κάποιο νέο. Έχουμε μιλήσει εδώ και 2 εβδομάδες. Εδώ και 2 εβδομάδες δεν έχει χτυπήσει το τηλέφωνο μου για να μου πούνε απολύτως τίποτα. Οπότε θεωρώ ότι έλειξε το. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα παρακαλέσω για να μείνω σε μια ομάδα. Είναι 1000% αυτό που σας λέω, ούτε όπως σας είπα, εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλές καλές προοπτικές για μένα, απλώς έπρεπε να φανώ κύριος και να τιμήσω και το όνομα του ΠΑΟΚ και έπρεπε να δώσω ένα περιθώριο και στο ΠΑΟΚ να δει αν θέλει να υπάρχει κάποια νέα διαπραγμάτευση. Αυτό δεν έγινε από μεριάς ΠΑΟΚ. Από εκεί και πέρα δεν κρατάω κακίες ή οτιδήποτε τέτοιο, θα κοιτάξω τη δική μου πορεία. Αυτό επέλεξαν οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ, αυτό έτσι θα συνεχιστεί. Το φινάλε θα γραφτεί σήμερα αύριο με τη συμφωνία σου με κάποια άλλη ομάδα? Ναι, λογικά έχω δεχτεί πάρα πολύ πίεση. Τους είχα όλους το αναμείνατε, επειδή ήθελα πρώτα να ξεκαθαρίσω και να τηρήσω και αυτό που είπα, ότι μέχρι την Παρασκευή θα περιμένω εγώ τον ΠΑΟΚ. Δεν έγινε αυτό το πράγμα. Οπότε λογικά αύριο πιθανότατα θα ανακοινωθεί και θα πάρω μια απόφαση. Σήμερα πρέπει να πάρω μια απόφαση για το τι με λιγενέστε. Για ομάδα στην Ελλάδα προφανώς. Για ομάδα στην Ελλάδα, ναι. Που προφανώς ανταγωνίζεται με τον ΠΑΟΚ. 1000%. Ναι, δεν θα πάω σε μια ομάδα που δεν είναι ανταγωνιστική. Ναι. Μάλιστα. Άρα, Αλέξη, κλείνει αυτή η παρουσία στον ΠΑΟΚ με άσχημο τρόπο, όπως δεν θα ήθελες? Σίγουρα δεν είμαι άνθρωπος, που σας είπα, που ούτε θα κάτσω στο συμβόλαιό μου, είμαι ανοιχτός να διαπραγματευτώ, να κάνω. Απλώς δεν νιώθω θυγμένος και νιώθω ηθικά περισσότερο θυγμένος. Δεν είναι το οικονομικό, μόνο είναι το ηθικό, που με όλη την πορεία που έχω κάνει στον αθλητισμό δεν νομίζω ότι μου αξίζει μια τέτοια συμπεριφορά και μια τέτοια αντιμετώπιση. Ναι. Θα προτιμούσα, στα γάτα λόγια, θα προτιμούσα να με είχαν ενημερωθεί πολύ πιο νωρίς ότι δεν σε θέλουμε.
ναι. ότι δεν υπάρχει διαιτητή συμφωνία, ότι δεν με θέλει, ότι ίσως δεν υπάρχει διαιτητή ή ότι από πολύ πιο νωρίς να ενημερωθώ ότι ξέρεις, δεν μπορούμε να καλύψουμε αυτό, να κάνουμε κάτι άλλο ή οτιδήποτε. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Το άσχημο ήταν ότι το έμαθα και από εφημερίδες, δεν ενημέρωσε κανένας για αυτό το πράγμα. Οπότε δεν νομίζω ότι αξίζω τέτοια συμπεριφορά. Ούτε μπορώ να επιτρέψω στον εαυτό μου να μπει σε διαδικασία ώστε να πάρω κάποια λεφτά, να μπω σε διαδικασία εκβιασμού και να πάρει τα λεφτά σου και να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο. Κάτι τέτοιο δεν το επιτρέπω ηθικά εγώ στον εαυτό μου. Μάλιστα. Άρα κλείνουμε αυτή την τελευταία σου κουβέντα. Δεν ξέρω αν μέσα στην ημέρα γίνει καμία έκπληξη. Έχουν περάσει πολλές. Ναι. Δυστυχώς δεν νομίζω να μπορέσει να γίνει η ανατροπή. Υπάρχει και θέμα σχέσεων πλέον, δηλαδή, ότι έχουν σίγουρα, ταραχθεί. Σίγουρα, γιατί όταν ναι. υπογράφεις ένα συμβόλαιο μεταξύ δύο ανθρώπων και αυτό ισχύει για ένα ολόκληρο χρόνο και μαθαίνεις τελευταίο μήνα ότι τελικά δεν ισχύει, σίγουρα υπάρχει θέμα σχέσεων. Δεν ήταν η διοίκηση όλη του ΠΑΟΚ που θα πω ότι θα τα βάλουμε όλο τον ΠΑΟΚ και όλη τη διοίκηση. Ήταν προσωπικά η επαφή μου με συγκεκριμένους ανθρώπους που είχα και υπέγραψα. Ναι. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο, μια με αυτό που ξεκινήσαμε. Γιατί απέτυχε φέτος ο ΠΑΟΚ, και αν θες, γιατί ίσως αυτό η άποψή σου βοηθήσει και για την επόμενη χρονιά, βέβαια, αναλόγω και τι στόχοι θα μπουν την επόμενη χρονιά. Εντάξει, ίσως επαναπαυτήκαν όλοι οι άνθρωποι ότι πήραμε τον ντάμπλ με αυτή την ομάδα. Θα παραμείνουμε όσοι έχει, δεν χρειάζεται ενίσχυση η ομάδα. Οι άλλες ομάδες ενισχύθηκαν σημαντικά. Σίγουρα είναι, μετά από ένα double, σίγουρα είναι πολύ δύσκολο να παραμείνει στην κορυφή. Mm-hmm. Αλλά δεν έγιναν και οι κατάλληλες κινήσεις ώστε να ενισχυθεί και η ομάδα, γιατί πραγματικά χρειαζόταν ενίσχυση η ομάδα. Από εκεί και πέρα, εντάξει, και είχαμε και κάποια θέματα τραυματισμών στη διάρκεια της χρονιάς και κάποιες κακοτυχίες. Και γενικά οι υπόλοιπες ομάδες ήταν πιο έτοιμες από εμάς σε δεδομένες στιγμές, σε καθοριστικές στιγμές. Εντάξει, το θέμα είναι να υπάρχει προγραμματισμός, να υπάρχει συνέχεια, να γίνονται κινήσεις, αλλά αυτό δεν μπορούν να γίνουν τελευταία στιγμή. Αυτό είναι νομίζω το νόημα που πρέπει να αφήσουμε, ό,τι και να γίνει, είτε μείνω είτε φύγω, που πιθανότατα έχει λήξει αυτό το θέμα. Αλλά γενικά δεν μπορείς να προγραμματίζεις τελευταία στιγμή τι θα γίνει για τα επόμενα χρόνια. Πρέπει να υπάρχει ένα πλάνο. Ωραία. Αλέξη, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλή τύχη, ό,τι και αν κάνεις. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά.